Στην έξαρση της βίας και στην άνοδο της ακροδεξιάς αναφέρθηκε ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ο οποίος βρίσκεται στην Αθήνα. Είναι σημάδι αποσταθεροποίησης και οι άνθρωποι δεν ψηφίζουν εξτρεμιστές γιατί είναι ναζί απαραίτητος, αλλά γιατί είναι απελπισμένοι, σημείωσε ο Μάρτιν Σούλτς. Ο ακραίος εθνικισμός δεν είχε ποτέ καλά αποτελέσματα στην Ευρώπη. Καταδικάζουμε τη βία από όπου και αν προέρχεται, δήλωσε από την Αθήνα ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου Μάρτιν Σούλτς και τόνισε πως η βία είναι σημάδι αποσταθεροποίησης. Der Ultranationalismus hat den Menschen immer nur Unglück gebracht in Europa. Deshalb hüten Sie sich vor den Ultranationalisten. Die Ultranationalisten haben am Ende nur eins im Kopf, sich mit Gewalt durchzusetzen. Das gilt übrigens für beide politischen Spektren, für rechts und links. Στο θέμα αναφέρθηκε ο πρόεδρος της Βουλής, Βαγγέλης Μεϊμαράκης, κατά την συνάντηση που είχε με τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Υπάρχει ένα βήμα διαλόγου, χωρίς εξάρσεις και χωρίς ακραίες συμπεριφορές οι οποίες βλάπτουν τη δημοκρατία και ιδιαίτερα εδώ στην Ελλάδα μας ενοχλούν πάρα πολύ και προσπαθούμε να βρούμε τον κοινοβουλευτικό τρόπο με βάση τον οποίο θα μπορέσουμε να περιορίσουμε δημοκρατικά αυτές τις ακραίες συμπεριφορές. Στο ρόλο της αστυνομίας για τη διασφάλιση της κοινωνικής ειρήνης, της δημοκρατίας και της νομιμότητας, υπογράμμισε ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, Ευάγγελος Βενιζέλος, κατά την συνάντηση που είχε με τις ομοσπονδίες των αστυνομικών. Και τώρα πάλι μέσα από τους υφιστάμενους θεσμικούς μηχανισμούς θα προστατεύσουμε τη δημοκρατία και την νομιμότητα. Αρκεί να κρατάμε την ψυχραιμία μας, να πιστεύουμε στις μεγάλες δημοκρατικές αξίες και βεβαίως να αφήνουμε τους ειδικούς, τους επαγγελματίες να κάνουν απερίσπαση τη δουλειά τους. Χρειάζεται ωριμότητα και σύνεση από όλη την ελληνική κοινωνία, επισημαίνει ο γραμματέας της Νέας Δημοκρατίας, Ανδρέας Παπαμιμίκος. Ενωμένοι και αποφασισμένοι, με ωριμότητα, ψυχραιμία και με σύνεση πρέπει να αντιμετωπίσει αυτά τα φαινόμενα. Αν ακολουθήσουμε αυτά τα βήματα, πιστεύω ότι κανένας δεν μπορεί να απειλήσει τη δημοκρατία μας. Αλλά το παιχνίδι εδώ πέρα είναι ομαδικό και εξαρτάται από όλους μας. Η χώρα έχει μπει σε δύσκολη φάση και χρειάζεται συνεννόηση σε όλα τα ζητήματα, σημείωσε ο γραμματέας του ΠΑΣΟΚ Νίκος Ανδρουλάκης. Όσο δεν βάζουμε τη συνεννόηση, θα ενισχύουμε τους ακραίους. Απ' τη μία, απ' την άλλη πλευρά, δεν θα λύνουμε τα προβλήματα και ξέρετε τι θα γίνει στο τέλος. Θα φτάσουμε σε ένα σημείο όπου η ηθική νομιμοποίηση του εξτρεμισμού στη χώρα θα είναι τέτοια που δεν θα μπορούμε να βγούμε από τα διέξοδα. Τον κίνδυνο να ξεπληθεί και να οθωωθεί η Χρυσή Αυγή στα μάτια ενός τμήματος της κοινωνίας που δεν είναι φασίστες, επισημαίνει ο Δημήτρης Παπαδημούλης. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Η δολοφονία της Παρασκευής είναι φασισμός. Ωστόσο δεν την παίρνει τη Χρυσή Αυγή να εμφανίζεται ως θύμα της βίας, γιατί η ίδια είναι φορέας άγριας και απόλυτης βίας. Το διπλό φωνικό δεν μπορεί να την ξεπλύνει. Την εκτίμηση του Κομμουνιστικού Κόμματος πως πάντα τέτοιες δολοφονικές ενέργειες έχουν συγκεκριμένη στόχευση και αντικειμενικά εμείς λέμε ότι λειτουργούν προβοκατόρικα, σημειώνει ο Δημήτρης Κουτσούμπας.